Δεν βρήκε λύση η διοίκηση του Βενιζελίου και της 7ης Υγειονομικής Περιφέρειας Κρήτης στη λειτουργία της παιδιατρικής κλινικής που οι 6 γιατροί, 5 μόνιμοι και ένας επικουρικός καλούνται να ανταπεξέλθουν στις απαιτήσεις και στις βάρδιες για 9 γιατρούς. Όπως τον προηγούμενο μήνα, έτσι και αυτόν, η διοίκηση έστειλε εντέλεστες στους 6 γιατρούς για να βγουν οι βάρδιες στην κλινική. Για τον λόγο αυτό, η Ένωση κατέθεσε και δεύτερο εξώδικο σε βάρος της διοίκησης του Βενιζελίου και της 7ης Υγειονομικής Περιφέρειας. Θέλουμε να εξαντλήσουμε κάθε μέτρο μέσω νομιμότητας, προκειμένου αυτή η τακτική, η οποία αναγκάζει τους παιδιάτρους σε υπερεφηνέρευση και θέτει σε κίνδυνο την ασφάλεια και την ζωή των μικρών ασθενών, να τελειώσει κάπου εδώ. Θέλουμε να καταδείξουμε ποιοι είναι οι ένοχοι και ποιοι θα είναι οι υπεύθυνοι, τόσο δηλαδή η διοίκηση του Βενιζελίου όσο και της ΥΠΕ, εάν και εφόσον συμβεί ένα ατυχές περιστατικό στο νοσοκομείο του Βενιζελίου, με δεδομένο ότι οι γιατροί είναι εξαντλημένοι και δεν μπορούν να τα αποκριθούν με την ασφάλεια και την ποιότητα που θα έπρεπε στα καθήκοντά τους. Το πρωί ο Αλέξανδρος Καφετζάκης, πρόεδρος της Ένωσης, ζήτησε την παρέμβαση του εισαγγελέα λέγοντας πως οι παιδίατροι δεν πρόκειται να υπακούσουν σε ένα δεύτερο εντέλεσθε, σημειώνοντας πως είναι άκρος παράνομο. Το εντέλεσθε σημαίνει ότι υποχρεώνει σε ένα γιατρό, παρά τη θέλησή του, να αναγκαστεί να δουλέψει περισσότερο από όσο ο νόμος προβλέπει. Είναι νόμιμο αυτό? Κατά τη γνώμη μας, παντελώς παράνομο, και γι' αυτό έχουμε καλέσει και την εισαγγελέα να παρέμβει, ελπίζοντας να εγκαλέσει τη δίκη του Βενιζελίου και να της αποδώσει ευθύνες της. Το τι θα κάνουν οι γιατροί στο εξής εξαρτάται από τη στάση της δικαιοσύνης. Πάντως, εμείς θα αντιδράσουμε με νομιμότητα, είπε ο κύριος Καφετζάκης, περιμένοντας τις επόμενες κινήσεις της διοίκησης. Υπάρχει και αυτό που λέμε ιατρική ηθική και ευθύνη. Είναι σαφές ότι κανείς μας δεν μπορεί να αφήσει έναν άρρωστο και δει ένα παιδί αβοήθητο. Από εκεί και πέρα όμως θα πρέπει και η κοινωνία να καταλάβει ότι υπάρχουν συγκεκριμένοι άνθρωποι σε συγκεκριμένες θέσεις που παίρνουν συγκεκριμένους μισθούς για να λύνουν τέτοιου τύπου προβλήματα. Και προφανώς το διάστημα αυτό φαίνεται σε όλο το μεγαλείο ανεπάρκειά τους. Να σημειωθεί πως η διοίκηση του Βενιζελίου και η 7η Υγειονομική Περιφέρεια είχαν υποσχεθεί πως θα λύσουν το πρόβλημα από τον προηγούμενο μήνα.